Ονομάζομαι Τζερόμ Καλούτα ή και Γεράσιμος για τους πιο κοντινούς. Είμαι τραγουδιστής και ηθοποιός. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα. Δεν είχα βιώσει τον ρατσισμό, την όποια διάκριση. Εντάξει, υπήρχε διαφορά στο χρώμα, αλλά ο ρατσισμός ήρθε όταν αντιμετώπισα την πολιτεία. Η ιστορία αυτή ξεκινάει από το περιοδεύον. Βρίσκομαι στο Λύκειο, ακούω τη λέξη περιοδεύον, τι γίνεται, μου ήρθε χαρτί, δεν μου ήρθε. Και άρχισα λοιπόν και εγώ να ψάχνω τι είναι αυτό το χαρτί το οποίο δεν έχει έρθει σε μένα και έχει έρθει σε όλους τους άλλους. Μου λένε πρέπει να πας στο ρουφ για να δεις τη διαδικασία. Πηγαίνω λοιπόν στο ρουφ και μου λένε πως δεν σας έχει έρθει αυτό το χαρτί γιατί δεν είστε Έλληνας πολίτης. Και αυτό είναι το πρώτο σοκ. Άρα πάω και ψάχνω το πώς θα γίνω Έλληνας πολίτης. Όλα αυτά έχοντας ένα διαβατήριο από το Κονγκό στα 16 μου, γιατί έπρεπε να έχω κάποιο χαρτί για να δώσω lower. Όλα αυτά με τη μητέρα μου να κάνει αυτές τις διαδικασίες για την άδεια παραμονής, για την πράσινη κάρτα τότε. Και εγώ όντας ανήλικος να μην έχω να κάνω καθόλου με αυτή τη διαδικασία. Πηγαίνω στη Μητροπόλεως, μου λένε για 5 χαρτιά. Η άδεια παραμονής, ένα χαρτί το οποίο δείχνει ότι δεν έχει βγει απόφαση απέλασης για σένα, ποινικό μητρό αν θυμάμαι καλά και ένα παράβολο των 1.500 ευρώ. Πηγαίνω από γραφείο σε γραφείο για να δω τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Θεωρούσα πως δεν έπρεπε να έχω ένα χαρτί που να μου εξασφαλίζει την νόμιμη διαμονή μου στη χώρα, γιατί μέχρι τότε ζούσα νόμιμα, πήγαινα σχολείο, είχα γεννηθεί στην Ελλάδα, δεν καταλάβαινα την ύπαρξη αυτού του χαρτιού. Η αλήθεια είναι ότι δούλευα σε ένα εστιατόριο και ήμουνα και φοιτητής. Το πλαίσιο λοιπόν ήταν ότι θα έπαιρνα την άδεια παραμονής είτε σαν εργαζόμενος, το οποίο δεν προχώρησε, είτε σαν φοιτητής, το οποίο είχε έναν χρονικό περιορισμό. Μόλις τελείωναν οι σπουδές μου, θα έπρεπε να φύγω από τη χώρα και να γυρίσω στη χώρα από την οποία είχα έρθει. Υπήρχε ένα μικρό κενό γιατί δεν ήρθα από κάποια χώρα, γεννήθηκα σε αυτή τη χώρα. Πήγα κάποια στιγμή σε ένα γραφείο για να δω ένα σκέλος, κάποια χαρτιά, ένα χαρτί που να λέει ότι δεν έχεις απελαθεί ποτέ. Και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ένας τύπος που μου είπε πολύ χαρακτηριστικά, δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ. Λέω, ό,τι και να κάνω. Λέω, ό,τι και να κάνεις, δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ. Περνώντας λοιπόν ο καιρός, άρχισα να είμαι λίγο πιο ανήσυχος, διότι είχα και κάποια προβλήματα στην καθημερινότητά μου, σε ό,τι είχε να κάνει με τις δουλειές μου, με τη διαφάνεια που μπορούσα να κάνω τις δουλειές μου, με το πώς θα μπορούσα να κινηθώ μέσα στη χώρα ή να ταξιδέψω εκτός της χώρας. Κάποια στιγμή, ποια στιγμή ήταν αυτή βέβαια, κάποια στιγμή φτάνω και τους λέω θέλω να κάνω αυτό και λένε οκ, για να βγάλεις άδεια παραμονής θα πρέπει να μας εμφανίσεις έναν τραπεζικό λογαριασμό που να έχει μέσα 3.000 ευρώ, να φαίνεται ότι δεν απομυζείς το ελληνικό κράτος, για να μπορέσουμε να δούμε αν θα μπορεί να τη βγάλεις σαν σπουδαστής αυτή την κάρτα, γιατί δεν υπήρχε κανένας άλλος τρόπος. Κάνω την διαδικασία, βρίσκω τα χρήματα αυτά, φτιάχνουμε έναν λογαριασμό, εμφανίζω το λογαριασμό και όλα τα χαρτιά και μου λένε δεν μπορεί να γίνει αυτό δεκτό, διότι το όνομά σας δεν είναι πρώτο και είναι δεύτερο. Αλλάζω τη διαδικασία, περνάνε κάποιοι μήνες, λένε ξέρετε κάτι, δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό γιατί πρέπει να έχετε 5.000 ευρώ στο λογαριασμό. Κάποια στιγμή πηγαίνω στο Υπουργείο Ιστορικών και τους εξηγώ το χρονικό, τι έχει συμβεί. Τους λέω παιδιά, έχει συμβεί αυτό και αυτό. Έχω πάει εκεί. Δεν μου έχουν δώσει τη δυνατότητα, δεν μπορώ να έχω μια άδεια παραμονής και δεν ξέρω τι άλλο να κάνω, ας πούμε. Είμαι εδώ τόσα χρόνια. Ρωτάω, ας πούμε, η μητέρα μου που έχει άδεια παραμονής και πληρώνει τόσα χρόνια, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Και μου λένε, έχεις μητέρα. Τους λέω, ναι. Συνήθως έτσι γίνεται, δεν φυτρώνουν οι άνθρωποι, έχουν μητέρες. Μου λένε, εφόσον έχεις μητέρα που έχει άδεια παραμονής, τότε αλλάζει το πράγμα. Τους λέω, δηλαδή, λέει, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Θα μας δώσεις απλά τα ίδια στοιχεία με έναν τραπεζικό λογαριασμό που να έχει 500 ευρώ μέσα και έτσι μπορούμε να σου βγάλουμε την άδεια παραμονής, την οποία και θα πάρεις λιγμένη, για να κινήσεις τη διαδικασία πιο μετά.
Όλο αυτό λοιπόν που βίωσα και δεν νομίζω ότι είμαι ο μόνος που το έχει βιώσει, είναι θεσμικός ρατσισμός. Είναι πολύ πονηρός όμως αυτός ο ρατσισμός, γιατί κρύβεται πίσω από το μεγάλο βουνό που λέγεται γραφειοκρατία στην Ελλάδα. Σε μια απλή διοίκηση θα σου πούνε όλοι, ναι μωρέ, εντάξει, όλοι τραβάνε πράγματα με τις δημόσιες υπηρεσίες, αλλά υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά. Οι δημόσιες υπηρεσίες σε κάθε άνθρωπο που είναι από αυτή τη χώρα, που είναι Έλληνας και που δεν έρχεται από μια τρίτη χώρα, έχουν να κάνουν με μια διαδικασία που το χειρότερο είναι ότι μπορεί να είναι χρονοβόρα. Είναι χρονοβόρο, αλλά είναι κάτι το οποίο θα γίνει. Στις άλλες περιπτώσεις, στους ανθρώπους που θέλουν να πάρουν χαρτιά νόμιμα, που θέλουν να κάνουν τη διαμονή τους να είναι νόμιμη, να έχουν μια άδεια παραμονής, πολλές φορές αυτό δεν συμβαίνει. Πολλές φορές είναι στον αέρα, πολλές φορές βρίσκονται να είναι πολίτες καμίας χώρας, να έχουν στοιχεία τα οποία έχουν λήξει, άρα να έχουν λήξει και αυτοί σαν άνθρωποι. Πολλές φορές υπάρχει το πρόβλημα ότι δεν ξέρουν από πού να ξεκινήσουν, γιατί κανείς δεν τους εξυπηρετεί. Κάποιες φορές, εγώ ήμουν τυχερός γιατί μιλούσα τη γλώσσα, μιλάω ελληνικά, κάποιοι δεν μιλάνε ελληνικά. Άρα το να εξαρτάται η ζωή σου από ένα χαρτί το οποίο θα επικαιροποιήσει ένας υπάλληλος που δεν θέλει να σε εξυπηρετήσει, που δεν καταλαβαίνει ποιες είναι οι ανάγκες σου, που δεν θέλει να σε βοηθήσει, όχι από πρόθεση πολλές φορές, αλλά που είναι σε μια κατάσταση, που είναι σε ένα σύστημα το οποίο είναι φτιαγμένο για να αποτύχεις ή για να μην πετύχεις ή για να εξαρτάσαι από ένα χαρτί, αυτή η κατάσταση είναι το λιγότερο τρομακτική. Σίγουρα υπήρχε ένα νομοθετικό κενό για πάρα πολλά χρόνια. Γιατί υπήρχε ένα κράτος το οποίο δεν μπορούσε να αναγνωρίσει παιδιά τα οποία γεννήθηκαν εδώ και να τους δώσει τα δικαιώματά τους, όπως ας πούμε τους απέδιδε και τις εκάστοτε υποχρεώσεις τους. Έτσι λοιπόν και εγώ βρέθηκα σε μια κατάσταση όπου για μία εξαετία ήμουνα στον αέρα, γυρνώντας και πηγαίνοντας στις υπηρεσίες και παίζοντας τις κουμπάρες. Αυτές ήταν οι δημόσιες υπηρεσίες περίπου. Γεια σας. Θέλω αυτό το χαρτί. Δεν το έχουμε. Γεια σας. Θέλω να κάνω αυτή τη διαδικασία. Αυτή η διαδικασία μάλλον δεν γίνεται. Και υπήρχε πάντα ένα κενό. Εγώ όντας πιο μικρός, δεν ήξερα ότι έπρεπε να ξαναρωτήσω και να ξαναρωτήσω και να ξαναρωτήσω, γιατί δεν μου άφηναν και το πλαίσιο και τη δυνατότητα να ξαναρωτήσω και να ξαναρωτήσω. Θεωρούσα ότι εφόσον κάτι δεν γινότανε, ήταν αυτό. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια όπου έτυχε να ξαναρωτήσω κάτι και εκεί που έτυχε να ξαναρωτήσω κάτι, άλλαξε ο άλλος τον τρόπο σκέψης του και λέει στο καινούριο δεδομένο που μου λες, για το ίδιο ακριβώς πράγμα, υπάρχει και αυτό. Το σύστημα σε έβαζε σε μια διαδικασία να εξειδικευτείς σε πράγματα τα οποία δεν ήξερες. Δηλαδή, εσύ μπορεί να ρωτούσες 1-2 και κανονικά θα πρέπει να σου πούνε 1-2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 10. Παρ' όλα αυτά, αυτοί κάνανε ακριβώς το αντίθετο. Ρωτούσες κάτι, σου απαντούσαν σε αυτό και δεν σου απαντούσαν σε τίποτα άλλο. Και μπορεί η λύση του προβλήματός σου να βρισκόταν στο δεύτερό του σιρτάρι. Δηλαδή, δεν υπήρχε η δυνατότητα να συνδέσουν τους ανθρώπους. Θεωρούσαν ότι οι άνθρωποι ερχόντουσαν από κάπου και ζητούσαν χαρτιά. Δεν υπήρχαν οικογένειες. Όλοι βγαίναμε από κάπου και ζητούσαμε κάτι να πάρουμε από την Ελλάδα. Και να πάρουμε κάτι που στη δικιά τους την αντίληψη δεν αξίζαμε και δεν δικαιούμασταν. Το οποίο αυτοί θεωρούσαν πίσω από την ασφάλεια του γραφείου ότι είναι κάτι που απλά δεν μπορεί να γίνει, αλλά αυτό στις ζωές των ανθρώπων μεταφραζόταν σε τεράστιες δυσκολίες που δεν ξεπερνιόντουσαν εύκολα. Δηλαδή ένα όχι ή μια αδιαφορία μπορεί να σήμαινε μήνες δυσκολίας στην καθημερινότητα τη δικιά μου και άλλων ανθρώπων. Αναρωτιέμαι λοιπόν αν όλα αυτά που διηγήθηκα, αν αυτό είναι ρατσισμός. Ναι. Είναι θεσμικός ρατσισμός.